Χαίρετε, λοιπόν, vlog 98 και μαγειρεύω για τη μανούλα μου φτερούγες με, φτερούγες με πατάτες τηγανιτές θα τις κάνω. Θα βάλω λίγο αλατάκι ίσα-ίσα, λαδάκι, μουστάρδα, λεμόνι, ρίγανη, πιπέρι και θα τις κάνουμε. Εμείς έχουμε φαγητό παστίτσιο, έχει μείνει, είναι κοντινές ημέρες τώρα που σας έχω άνοιξα το vlog, δεν είναι πολλές μέρες. Έχουμε τελευταία μέρα παστίτσιο, αύριο έχει ο Θεός, θα φτιάξουμε, εδώ θα είμαστε. Λοιπόν, θα τα πούμε και face to face, γιατί πρέπει να ετοιμαστώ για το βράδυ για να κάνω το σκέρι, το πρώτο που θα δείτε μετά από καιρό. Και να πούμε και άλλα. Λοιπόν, το φτιάχνω και σας λέω, σας είπα τι έβαλα, θα βάλω γαλατάκι, μουστάρδα, λεμονάκι, ριγανίτσα και στο φούρνο. Έβαλα λοιπόν, όπως είπαμε, αλατάκι ελάχιστο, γιατί η μαμά μου δεν τρώει πολύ το αλάτι, πιπέρι, σκόρδο, μουστάρδα, ριγανίτσα και λίγο λεμονάκι έτσι ίσα-ίσα για τη γεύση και θα βάλουμε εννοείται και όταν ψηθούν και στο σβήσιμο. Αυτά λοιπόν, τις βάζουμε στο φούρνο να δούμε πώς θα γίνουνε. Και εμένα μου άρεσουν οι φτερούγες, αλλά εγώ τις προτιμώ λίγο πιο πικάντικες. Η μαμά μου θέλει πιο απλά. Λοιπόν, και θα τα πούμε και στη συνέχεια. Χαίρετε, face to face, γιατί χθες μόνο είδατε τις φτερούγες που έφτιαξα της μαμάς και λέω κάτσε ανοίξω ένα κάμερα εδώ στην κουζίνα. Ακόμα πίνω καφέ παρά ότι είναι 2 παρά το μεσημέρι. Θα κάνουμε μαγειρική, θα φτιάξω μπριζόλι στο φούρνο λαιμό με πατάτες τηγανιτές, κλασικά. Αλλά πριν από όλα αυτά θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ πρώτο και κύριο σε όλους σας όσοι ενδιαφερθήκατε και μου στείλετε μήνυμα, μα ήταν στο Messenger, μα στο Instagram, μα σε σχόλια στο YouTube ή στο καναλιού το Facebook ή και στο δικό μου, ενδιαφερθήκατε με τις φωτιές και αυτά, αν είμαστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, είμαστε καλά, δόξα τω Θεώ. Ήταν αρκετές οι απώλειες, αν και ήταν πολύ μακριά από εδώ από εμάς, αλλά υπήρχαν απώλειες. Δυστυχώς το λέω και εδώ, ήταν 2 νεκροί παππούδες, 8 τραυματίες. Άλλο κακό να μην μας έβρει. Επίσης ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ευχές, για τα χρόνια πολλά. Τι να πω, εντάξει, πραγματικά η αγάπη σας με συγκινεί πάρα πολύ. Ευχαριστώ που έχω τόσο καλά παιδιά, τα δικά μου παιδιά. Λοιπόν, σήμερα είπαμε φαγάκι ωραίο. Τώρα ετοιμάζομαι ψυχολογικά, γιατί εδώ σας έχω να τα διαβάσω και λίγο, να τα μάθω. Τα βιντεάκια, τα σκέρι, πρέπει να γυρίσω και τα 3. Να πεις, ας τα γυρίσω εγώ να τα έχω έτοιμα και εντάξει. Αυτά. Πάλι ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάρα πολύ όμως ευχαριστώ πραγματικά. Και πάμε να μαγειρέψουμε. Το ευχαριστώ είναι λίγο που σας λέω. Μακάρι να μπορούσα να κάνω περισσότερο για εσάς. Φιλιά, πάμε να μαγειρέψουμε. Λοιπόν, έχω αλατοπιπερώσει τις μπριζολίτσες μου και έχω βάλει ρίγανη και θυμάρι, ρίγανο-θύμαρο. Δεν θα βάλω τίποτα άλλο, λεμόνι θα βάλω στο σβήσιμο. Πάμε να τις βάλουμε να γίνουνε και αργότερα θα κάνουμε και τις πατατούλες. Λοιπόν, επειδή είμαστε φαγανά παιδιά και δεν μας φτάνει ότι μας φτάνει, είμαστε λιχούδικα, είπαμε να φτιάξουμε μια πίτα. Με λουκάνικα και μανιτάρια. Ήθελα στην αρχή. Φτιάχνεις εσύ. Λοιπόν, ήθελα να τα κάνω λουκανοπιτάκια, αλλά βαριόμουνα. Και λοιπόν να σου κάνω εγώ ένα ζυμαράκι εδώ πέρα, να το, με τον πλάστρι. Και αυτό. Θα σας δείξω και τις μπριζόλες, εννοείται. Γιατί θα θέλω και thumbnail αυτά ψημένα για να μπουν και στο thumbnail φωτογραφίες. Εννοείται. Μόλις ψηθεί και όλα τα λοιπά, εννοείται θα σας το δείξω. Θα σας πω και τη συνταγή μετά. Έτοιμες και οι μπριζολίτσες εδώ πέρα.
Θα τις βάλω σε πιατέλα για να τις βάλω στο thumbnail. Εννοείται φωτογραφία. Αυτά. Σας αφήνω για να πάω να φτιάξω πάλι στην πιτούλα και πάω και εγώ μέσα να κάνω κάτι που θέλω για το τελευταίο σκέρι που είναι και το πιο τρομακτικό φυσικά. Έτοιμη και η πιτούλα. Βάλαμε και ακόμα ένα κομμάτι ζυμάρι που είχε μείνει με αυγουλάκι σαν μικρό πιτάκι. Να πάρω το μαχαίρι. Ναι. Λοιπόν, και θα την κάνω και πατάτες γιατί θα πάω και στη μανούλα μου φαγητό. Ναι, έχει γίνει, εντάξει είναι. Δεν έχεις βάλει αυγό μέσα και ανησυχούσες. Τα ζυμάρια αυτά γίνονται πολύ εύκολα. Λοιπόν, αυτά εν ολίγης και θα τα πούμε την ώρα του φαγητού. Έτοιμη και άλλη πιτούλα με αυγό γεμιστή. Θα τη δοκιμάσουμε μετά. Παιδιά, πώς θα το δοκιμάσαμε πεντανόστιμο. Γεια στα χέρια του συζύγου μου. Λοιπόν, μιγιά, σας αφήνω για να την κάνω και πατατούλες και τα λέμε την ώρα του φαγητού. Αν δεν έχουμε χορτάσει με την πίτα και δεν φάμε καθόλου. Έτοιμο το τραπέζι μας, πιτούλα στο πιάτο, μπριζολίτσες. Παναγία μου, τα μεγάλα πυρούνια πέσανε. Ναι, έλα αγάπη μου, έλα. Το πυρουνάκι σου. Το πυρούνι μου είναι αυτό. Εδώ είναι το πυρούνι σου. Εδώ. Λοιπόν. Αλλά έχω καθαρίσει την πείνα. Ναι, άντρα μου, τώρα τρώμε. Λοιπόν. Μυστικό μου αφήνεις. Λοιπόν, αυτά σας αφήνω για να φάμε και θα τα πούμε. Όχι κι εσύ εδώ, σε τον άλλονα. Αυτά είπαμε να τα προσέχουμε στο βίντεο. Λοιπόν, αυτά σας αφήνω για να φάμε και θα τα πούμε πρώτα Θεός αύριο ή πιο το απόγευμα αν είναι. Θα δούμε. Φιλιά! Χαίρετε, τι κάνετε, πώς είσαστε? Εμείς είμαστε μια χαρά, ζεσθενόμεθα. Η ώρα είναι 1:30 το μεσημέρι. Και θέλω να σας εκτός από τις μαγειρικές που είδατε, θέλω να σας δώσω κάποιες άλλες αλλαγές που κάναμε πάλι εδώ στο σπίτι. Ξεκινάμε απ' έξω για να πιάσουμε τα μέσα που κανονικά πρέπει να είναι απ' έξω για να πιάσει τα μέσα, αλλά θέλω λίγο να δροσίσει για τα απ' έξω. Λοιπόν, πάμε να δείτε κάτι αλλαγούλες που κάναμε. Πάμε. Αυτό εδώ το είχαμε εκεί, γεια σου Παύλε, που ήταν τηλεόραση. Ωραία, το βάλαμε εδώ με 2 ώρες αυτό εδώ τον κεροστάτη. Δεν είναι κεροστάτη αυτό βασικά, πώς λέγεται αυτό Παύλο μου? Αυτό εδώ. Ανθοστήλι. Λοιπόν, βάλαμε εδώ αυτό εδώ. Έτσι. Για όσους δεν ξέρετε και στην καινούργια, αυτή είναι φωτογραφία από το πολιτικό μας το γάμο. Πριν 15 χρόνια, ναι. Ο ένας κυροστάτης από το γάμο μας πέρσι είναι εδώ. Λοιπόν, οι καναπέδες όπως τους βλέπετε κανονικά βγάλω τα καλύματα και να τα πλύνω. Έχω βάλει σε μεδάκια. Εδώ. Εκεί. Λοιπόν, πάνω εδώ λένε κονίσματα, τα στέφανα του γάμου, άλλα βαρικά κονίσματα. Εδώ το βλέπετε, έτσι θέλει βάψιμο το σπίτι. Από Σεπτέμβριο το βάψουμε. Ένα ράφι εκεί με κάτι γυροπήγια, αυτά πώς λέγονται, τα που έχει στη στόλη του ναυτικού. Τα γαλόνια του Παύλου. Ο Παύλος εδώ από μια φορά ήμασταν έξω. Το ηχείο, συνήθιζε και το ηχείο, μπράβο, Παυλή. Όλο αυτό εδώ και το έφτιαξε. Θυμάστε αυτό που το είχα βάλει εδώ πέρα την άλλη μεριά της κουζίνας. Λοιπόν, και κάνουμε αυτές τις αλλαγούλες εδώ πέρα. Πώς σας φαίνεται, για πείτε μου. Και εδώ πέρα, επειδή βγάλαμε κάτι ράφια, θυμάστε που είχε το μπαράκι που είχε αυτά ξύλωσε. Βάλαμε αυτό εδώ πέρα, δεν θυμάμαι πώς το λένε αυτό, είναι πλαστικό δάπεδο. Και τα είχαμε φέρει, αλλά δεν φτάνανε γιατί ήθελα για κάτω για το πάτωμα, αλλά δεν. Πάω να σας τα πω και με face to face. Γιατί, εδώ παίζει Mortal ο Παύλος. Για πείτε μου στα σχόλια, θέλετε με τον Παύλο σε κάνα επόμενο βιντεάκι να μας δείτε να παίζουμε κάνα Mortal. Τι και μας έχετε δει, Mortal δεν μας έχετε δει. Λοιπόν, πάρα πολύ ζέστη. Άρχισα για να σας βάλουμε εδώ μαζί παρεούλα αυτό στο πρόσωπο. Έβαλα άλλη φορά, δεν σας το είπα σε μια φίλη στα σχόλια. Παιδιά, είναι τόσο ωραία, όντως με τον ήλιο, δεν είναι και να πας να παραλία και αυτά και έξω, βόλτα να δεις, όπως είπε ένα παλικάρι στα σχόλια και σε ευχαριστώ πολύ. Βάζουμε, παιδιά, το πόσο δροσίζει το πρόσωπο δεν λέγεται. Αυτό είναι για το σώμα. Αν πεις τώρα, τι να βάλω, θα βάλω λίγο εδώ και λίγο εδώ στα χέρια. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε εδώ παρεούλα και να μιλάμε ταυτόχρονα. Παιδιά, τι ζέστη είναι αυτή. Δεν περιγράφεται η ζέστη. Και μυρίζει και πάρα πολύ ωραία. Και από ό,τι μου είπε και η πεθερά μου, είναι οικονομική, στα φαρμακεία την έχουνε. Δώρο το να σας ατέτατε που στο γράψετε στο προηγούμενο βιντεάκι. Είναι πολύ, αφήνει μια δροσιά, ένα πράγμα.
Άλλο πράγμα. Λοιπόν, κάτσε να βάλουμε λίγο και από αυτό εδώ. Να γελάσουμε. Πω, μοσχοβολάει. Ναι, γιατί τώρα, αχ και είδα. Α, ναι, γιατί πήγα στη μάνα μου. Πήγα στη μάνα μου και μέχρι να πάω είναι και μια απόσταση, δεν είναι δίπλα. Αχ, και μυρίζει ωραία. Ωραία. Αχ, ωραία. Τέλειο. Λοιπόν, κάτσε μια στιγμή, θα πάω στη θέση της και παρέρχομαι. Και μετά από ενυδάτωση στο πρόσωπο και στα χέρια. Διόντως θα κάψιμο στους ώμους. Στα χέρια. Ενυδάτωση. Και που λέτε, παιδιά, τη ζέστη, αυτό είναι να πάμε για μπάνιο στη θάλασσα. Και δεν πάμε. Τη ζέστη. Αλλά είναι και φωτιές που είναι αναμένουν, δεν ξέρω, φοβόμαστε. Εν τω μεταξύ, μου είχε πει ο Παύλος ότι βγήκε το Incendious στο 6. Καλά, για όσους είστε πορωμένους ή πορωμένες με τέτοιες ταινίες όπως είμαι εγώ, που έχει να κάνει με φαντάσματα, με δαίμονες και αυτά. Και λέω κάποια στιγμή, του λέω θα το δούμε. Όπου να είναι, ήρθε το router της μαμάς μου, όπου να είναι θα έρθει και το δικό μας μαζί με τον αποδικοποιητή που θα γίνει τηλεόραση από κανονική σε smart. Άρα μπορώ να παίρνω και σε site από την τηλεόραση για να το δω εκεί το Incendious, γιατί ήδη κυκλοφορεί στους κινηματογράφους. Μας ήδη δώσε σελήνια κυκλοφορεί και μου λέει Παύλος πάμε. Λέω πάμε του λέω. Κοίτα τώρα να τις αναγελάσεις. Πόσο έχει το εισιτήριο Παύλο? Με 7 ευρώ μου, 7 και 7 14. Λέω δεν πας καλά του λέω. Κάτι να φάμε, κάτι να πιούμε, κάτι. Ο Παύλος αυτά είναι large. Εγώ είμαι Scrooge. Ο Scrooge μπροστά μου ήταν. Κοίταξε, να θέλεις να πας. Ένα 50 δεν θα σε φτάνει, μόνο για το σινεμά. Ναι, παιδί μου, λέω για εδώ για εμάς τα σελήνια που είναι. Εγώ θα βγαίνεις ένα 20. Και γιατί το χαλάλου. Παιδιά, είμαι πολύ Scrooge. Ο Παύλος είναι πιο λάτσα. Μην με κοιτάτε που όταν πάω και ψωνίζω. Ψωνίζω γιατί μου λέει Παύλος πάρε και αυτό, πάρε και αυτό. Εγώ είμαι πολύ. Πολύ τσιγκούνα. Δεν ήμουν ασπάταλη, αλλά δεν ξέρω, έχω γίνει πολύ μετρημένη. Δεν ξέρω αν είναι καλό γι' αυτό, γιατί έξι. Τέλος πάντων. Καλό δεν είναι. Εντάξει, πρέπει λίγο να προσέχουμε, εντάξει, δεν θα είμαστε, τα χαλάμε όλα. Λοιπόν, και έτσι που λέτε, θα πηγαίναμε να το δούμε εδώ. Είναι και θερινός κινηματογράφος και είναι και δίπλα στο σπίτι. Όσοι μένετε σε Λίνια να πάτε να το δείτε. Δεν ξέρω για πόσες μέρες το έχει ακόμα. Έχει βάλει και το Spider-Man, το καινούριο. Έχει βάλει και το Odyssey, αυτό που σας έχει προτείνει ο Παύλος σαν ταινία. Δεν μου άγγιρεψα τίποτε ιδιαίτερο. Μακαρόνια με σάλτσα. Τόσα φαγητά σας φτιάξαμε αυτές τις μέρες, να θυμάμαι καλά, να δω το βιντεάκια. Τα έχω στο άλλο κινητό. Σας έδειξα και το σπίτι και αυτά. Εντάξει, τώρα σήμερα θα κάτσω να γυρίσω και το σκέρι. Θα σας ανεβάσω εγώ μια ανακοίνωση. Στην ανακοίνωση την έχετε δει ήδη. Δεν πρόλαβα εχθές γιατί είχα τρεχάματα από εδώ και από εκεί, είχα δουλειές. Να το γυρίσω απόψε, λίγο να είμαι πιο ήρεμη, να φτιάξω λίγο και το μαλλί. Καλά, μια έτσι πια λογουρά θα είναι κάτι, με μια μαύρη στέκα θα βάλω. Απλά πράγματα, ούτε βάψιμο, ούτε τίποτα όπως έκανα παλιά που έκανα. Απλά, μόνο μια μαύρη μπλούζα έτσι για το Θεαθήνε. Λοιπόν, να κάνω και τα 3 σκέρι να τα γυρίσω για να τα δείτε. Δεν τα δείτε Σάββατο. Με εκτάκτος. Μετά είπαμε κάθε 15 Παρασκευή θα είναι, οπότε είδαμε Παρασκευή. Να δούμε λοιπόν. Αυτά. Δεν έχω κάτι άλλο να σας πω τώρα. Να κρατήσω το βίντεο αυτό μέχρι και. Ναι, φοβήθηκα τώρα. Θα το κρατήσω μέχρι πόσο, δεν ξέρω. Μέχρι πόσο το κρατήσω. Ένα μήνα. Η Δευτέρα πρέπει να ανέβει. Δείξει ένα μήνα. Ένα μήνα βίντεο ξέρεις πόσες ώρες θα βγουνε. Όχι μια ώρα απλά. Κάνα Ένα μήνα ναι. Και μετά ανέβασα από 2 μήνες βίντεο. Ναι, πες το, αν σε έχουν τα παιδιά να σου πούνε έλα κάτσε καλά Παύλο. Για πείτε παιδιά το κάνω αυτό να ανεβάσω τώρα και να ανεβάσω μετά από 1 μήνα και μετά πάλι να ανεβάσω από άλλο από 2 μήνες. Για πείτε μου κάτω στα σχόλια. Γελάς, δεν είμαστε Παύλοι όλοι που ανεβάζουμε όποτε θυμόμαστε. Και εσύ βίντεο έχεις να κάνεις. Ξέρω. Γεια σου. Λοιπόν, αυτά που λέτε.
Πώς σας αφήνω να... Τι θα κάνω, να παίξω ένα παιχνίδι στο κινητό, να δω καμιά σειρά. Έκατσα και είδα... Καλά, δεν το ξέρετε όλοι. Έχω κάτσει και έχω δει Σοφία Ορθή με την Αλιμπέρτη. Είδα τώρα, το ψάχνα καιρό, Αδελφές Ψυχές πάλι με Αλιμπέρτη και τον Τόνι Δημητρίου, αγαπημένοι ηθοποιοί και οι δύο. Τώρα βλέπω Έλλη και Άννα με τη Μίρκα Παπακοσταντίνου και την Ώρα Βαλσάμι. Κάποιοι τις ξέρετε, κάποιοι δεν τις ξέρετε. Εντάξει, είναι δεκαετίες 90 οι σειρές, γι' αυτό και μου αρέσουν. Είναι της εποχής μου που ήμουν παιδάκι και τα βλέπα. Αυτά σας αφήνω και θα τα πούμε πιο απόγευμα. Μπας και με δείτε, θα σας δείξω ότι έβαλα το μπλουζάκι αυτό που φέρω πάνω στην Πάρο θα βάλω. Άντε να βάλω και ένα κραγιόν έτσι και λίγο μολύβι για το Θεαθήνε να πούμε. Αυτό. Σας αφήνω και... Πότε θα τα πούμε? Όταν έχω έμπνευση να κάνω κάνα καλό φαγητό ή εδώ στη βέραντα να πίνω καφέ το πρωί. Θα τα πούμε γιατί μέχρι μέσα το Σάββατο πρέπει να το έχω κλείσει για να το φτιάξω για να ανέβει τη Δευτέρα. Φιλιά, τα λέμε, γεια σας. Δεν κλείνει. Χαίρετε, τι κάνετε, πώς είσαστε, καλό μεσημέρι κιόλας. Λοιπόν, με έχει πιάσει κάτι για γλυκό, αλλά δεν θέλω ούτε σοκολάτα να είναι, ούτε δεν ξέρω τι και θυμήθηκα ότι έχω φαρίνα στο ντουλάπι, σταφίδες, κανέλα, άχνη, ζάχαρη και θα φτιάξουμε σπιτικό σταφιδόψωμο με 3-4 υλικά, δηλαδή αλεύρι, άχνη, ζάχαρη, κανελίτσα, σταφίδες που μουλιάζουν στο νερό γιατί θέλει 10 λεπτά να μουλιάσουν, λαδόκολλα στο ταψάκι. Και με το καινούργιο μίξερ που μου κάνανε δώρο στο γάμο, γιατί έχω δύο, ένα από παλιά και ένα αυτό. Θα κάτσουμε να κάνουμε και 10 το ζυγονό με το χέρι τώρα. Πάμε να τα δείτε με λεπτομέρεια. Πάμε. Φαρίνα, άχνη, κανέλα, το μπολ, το καινούργιο μίξερ εδώ πέρα. Και σταφίδες που μουλιάζουν. Και επίσης, ξανά έφτιαξα ψωμάκια. Έχω και ωραίο φαγάκι. Έχω λουκάνικα με πατάτες. Εντάξει, καλό. Δεν θα σας δείξω τώρα φαγητά, σας έχω δείξει ένα σωρό, αλλά θέλω να σας δείξω στο φιδόψωμο όμως. Πάμε σιγά σιγά να το φτιάξουμε. Έχω βάλει εδώ στο μπολ του μίξερ το αλευράκι, ζάχαρη, άχνη και κανέλα. Λοιπόν, να σας πω τα υλικά. 500 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 80 με 100 γραμμάρια άχνη και 1,5 κουταλάκι κανέλα. Τώρα αν θέλετε κανονική ζάχαρη θα βάλετε 150 με 200 κάπου εκεί. Λοιπόν, και ένα ποτήρι του νερού αυτό εδώ, της βρύσης, και 2-3 κουταλιές της σούπας ακόμα αν χρειαστεί. Πάω να ανακατέψω τα υλικά και θα δείχνω στη συνέχεια. Προσπαθώ να μάθω το μίξερ, εντάξει το έμαθα. Τώρα έχω βάλει εδώ πέρα, και μου λέει σταδιακά να ρίχνω το νερό. Λοιπόν, βάζω, έχω ανακατέψει τα υλικά λίγο εδώ έτσι. Και ξεκινάω σιγά σιγά, θα σας δείξω κομμάτι, έτσι παιδιά. Λοιπόν, πάει το μίξερ το καινούριο, καλά εντάξει. Ξαφνικά μου χτύπησε το δάχτυλο, κόρευα να πω το δάχτυλο μου, δεν κάνω μαχαίρι να πούμε. Πάπαλα. Εδώ κοίτα που πήγε, δεν ξέρω, εκεί που έχω ανακάτευε. Ευτυχώς έχω το άλλο μίξερ, εντάξει, το βάλω εδώ λοιπόν, έχω βάλει σταφίδες, το αφήνω για 15 λεπτά να ξεκουραστεί και το βάλω εδώ στο μικρό ταψάκι. Για να δούμε, μην ξεχυλήσει και αυτό. Είδα το βάλω εγώ να βρω και κάνα ταψάκι ακόμα. Να βάλω και σε ένα άλλο κομμάτι, θα δω πώς θα το κάνω. Λοιπόν, τα λέμε σε κάνα 15 λεπτό για μένα και σε εσάς για πιο λίγο. Λοιπόν, άφησα και τη ζύμη να ξεκουραστεί, λέμε ζύμη τώρα, εντάξει, άλλο μαζάκια θα φιδόψω, το κάνει στυλ. Εγώ είναι στυλ cake το έκανα, αλλά με στα φιδόψωμο, ναι. Λοιπόν, νηστίσιμο με όλη τη σημασία της λέξεως, όποιος άμα νηστεύει κάποιος. Λοιπόν, εδώ είναι το ένα ταψάκι με λαδόκολλα και επειδή δεν θα μου χώραγε, φοβόμουν να μην φουσκώσει γιατί φουσκώνει μόνο το αλεύρι. Έβαλα και εδώ. Λοιπόν, πάμε να το ψήσουμε στους 180 βαθμούς για 35 με 40 λεπτά και επανερχόμεθα να το κόψουμε, να δοκιμάσουμε, να φάμε, να σας πούμε τη γνώμη μας. Καλημέρες, όμορφες καλημέρες. Το βάζω το βιντεάκι ορθογώνιο γιατί θέλω να δείτε όχι όλα τα αποτελέσματα, δεν είναι αυτό που θέλω. Το σχετικό αποτέλεσμα. Καλά, η κάμερα προσθέτει και 5 κιλά πάντα. Αυτό το θυμόσαστε πάντα. Αλλά δεν έχει το μαύρισμα στην πλάτη, ναι, τη διαφορά. Ναι. Λοιπόν, αυτή η μπλούζα και το κολλάν είναι από το Lidl, έτσι. Αυτή τη φορά πάμε να φτιάξουμε μακαρόνια με κιμά, αλλά τι κιμά, κιμά σόγιας vegan,
Αχ, έχω υδρώσει, γιατί έχω βάλει και κρέμες αντιλιακές και αυτά γιατί ήμουν έξω. Και μακαρονάκια για τη μανούλα. Ενώ και για μένα. Πάμε να κάνουμε συνταγούλα και να τα πούμε και λίγο πίνοντας καφεδάκι. Λοιπόν, έχω εδώ τον κύμα σόγιας. Πες το τζιγαρίζουμε λίγο έτσι με λαδάκι και αυτά. Δεν έβαλα πολύ λάδι, το έχει ρουφήξει, αφού είναι σφουγγάρι. Έβαλα πιπέρι, σκόρδο και λίγη γλυκιά πάπρικα. Θα βάλω πελτέ και ένα κνοράκι, γιατί αλλιώς δεν θα νοστιμήσει. Λοιπόν, να το τσιγαρίσουμε. Βλέπετε, είναι σαν να είναι χοιρινός κύμας, παιδιά, δεν έχει διαφορά στη γεύση. Είναι πεντανόστιμο. Και υπάρχουν πολλά είδη σόγιας και κεμπάπ σόγιας και όλα. Αυτό έχω φτιάξει και μπιφτέκια. Έχω φτιάξει και κύμα παστίτσιο. Στο παρελθόν μιλάμε τώρα, πριν πολλά χρόνια, έτσι. Λοιπόν, θα να βάλουμε το πελτεδάκι και το κνοράκι, γιατί θα αρπάξει. Θα βάλω στην μικρή φωτιά. Μου ξέφυγε λίγο το νεράκι, δεν πειράζει, το ρουφήξει τώρα, το έχω στο 4. Έβαλα και το κνοράκι να γίνει έτσι για κανένα. Όσο είναι ο κύμας πάντα, όσο θέλει 20 λεπτό. Καπάκι και πάμε να τα πούμε εδώ face to face. Λοιπόν, αφού καθίσαμε, η ώρα είναι 12 παρά, καλά, μέχρι να πάω τα παιδιά βόλτα. Να μολύσω το μικρό εδώ, κύματα εδώ έξω, να ποτίσω. Να βρω τι θα βάλω, γιατί λέω δεν θα βάζω συνέχεια μαύρα, εντάξει, έχουν μαυρίσει οι ψυχές όλων εδώ που με βλέπουν συνέχεια με μαύρα. Α, και την έψαχνα και λέω που είναι, δεν μπορώ να λειτουργήσω χωρίς τις 10 μου. Λοιπόν, έχω πολλές στέκες, αλλά αυτή είναι η αγαπημένη μου. Λοιπόν. Και όπως λέγαμε, μακαρόνια με κιμά, να πούμε και μήνυμα. Άι Μαρία. Λοιπόν, για τους vegan, έτσι έβαλα σάλτσα, αλάτι, πιπέρι, σκορδάκι, κνοράκι για πιο πολύ γεύση. Η φιλενάδα μου είναι. Λοιπόν, σπαγγέτι το νούμερο 6 και αυτό είναι φαγητό τώρα. Αλλά στη μάνα μου θα βάλω για σήμερα και για αύριο, γιατί εμείς θα πάμε στην πεθερά μου για φαΐ, θα φτιάξει σπιτική πίτσα. Αχ, ναι. Και λέω τι να φτιάξω στη μάνα μου, η μάνα μου δεν τρώει πίτσες και τέτοια, μακάρονια όμως μακίμα και με σόγια, το τρώει. Λοιπόν, μισό πάω να φέρω φιλτράκια, δεν έχω φιλτράκια. Λοιπόν, έφερα και φιλτράκια. Χτες έπαθα μήλα, αντί να βάλω στο σκέρι το μονταρισμένο, έβαλα τα μοντάριστα και λέω πού είναι το intro, πού είναι το outro. Κατέβαζα, ξανέβαζα και άντε ξανά από την αρχή να σας γράφω και ένα. Εντάξει, ελπίζω να σας άρεσε. Προσπαθώ να ξαναγίνω στο παλιό το στυλ που ήμουνα, τώρα που περνάει ο καιρός, ηρεμεί η ψυχούλα μου. Λέω, όσο με αφήνετε να ηρεμήσω, όσο. Πάντως είστε τα γκαλάκια, έρχεστε και βάζετε τις πιουνιές σας, είστε κοσκοβόρικα, είσαστε διαολάκια. Αν δεν θέλετε να γράψετε σχόλιο, δεν θα τα καταφέρετε. Και μου κάνετε και κουμάντο. Στην ουσία το σχόλιο είναι ένα συγκεκριμένο σχόλιο που ήρθε στο vlog 94. Δεν θα πω όνομα, συνδρομητές μου πήγαινε και κοιτάξτε, λέει, μου λέει, γιατί πας, λέει, και απαντάς μόνο σε συγκεκριμένα άτομα και δεν απαντάς σε όλους, και γιατί δεν κάνεις παλιά πράγματα όπως έκανες στο κανάλι σου, βαριέσαι. Απαντάω και λέω ευγενέστατα, ποιος σου είπε ότι δεν απαντάω? Αν δεν το βλέπεις εσύ, έχεις πρόβλημα. Και αριθμίσέ μου, λέω, τι δεν κάνω, τι δεν δείχνω πλέον στο κανάλι μου, με φάτσεσαι με τζόι που γελάνε. Ακόμα περιμένω απάντηση, επειδή ξέρω ποιος είναι πίσω από αυτό και βάλει και γυναικείο όνομα. Δεν πας σπιτάκι σου εκεί που είσαι. Να ράξεις. Δεν θες ντράβαλα. Κάτσε εκεί που είσαι αραχτός, αλλά μπορεί να είναι και οι άλλοι αραχτοί. Μεγαλώνετε, βρενταρίζετε και θα το συνέχεια. Μεγαλώνετε, δεν βάζετε. Ανεγκέφαλα πλάσματα, εντελώς είσαστε. Δίπια ανεγκέφαλοι και ανεγκέφαλες. Το λέω και ελληνικά, να μην είστε ποντιακά. Και δεν ξέρετε και την εξήγηση.
Τι σε στεναχωρεί που χαμογελάω, που είμαι ήρεμη, που δεν κάνω τασμανιές πια και δεν κάνω δράματα, ή που δεν δείχνω συγγενείς, φίλους, ζωάκια και αυτά και σας πονάει η κυλίτσα σας, από αυτό την ενόχληση, έχετε ενοχλήσει την κυλίτσα σας, γι' αυτό. Τι είναι από όλα αυτά. Μη λέμε τα ίδια και τα ίδια. Το κανάλι είναι δικό μου και θα ανεβάζω ό,τι θέλω εγώ. Θα δείχνω ό,τι θέλω εγώ. Δεν το έχουμε συνεταιρικά το κανάλι. Και οι συγκεκριμένοι που το γράψατε, γιατί ένα από τους δύο είστε καλές, δύο κάνετε παρέα έτσι κι αλλιώς. Εντάξει, τα λέω κουάλε. Το ένα ρεμάλι βρήκε τ' άλλο. Εγώ θα το πω, δεν το αυτό. Ναι. Λοιπόν. Καλοκαιράκι είναι και είπατε να βγείτε έξω να ξεμουδιάσετε. Να μην βγω εγώ και ξεμουδιάσω όμως. Δεν θέλετε και δεν θα γίνει αυτό που θέλετε εσείς. Ως πάμε, αυτά είναι ολίγες. Σας αφήνω. Να κάνω το τσιγαράκι μου, να φτιάξω κοιμάς μου, να πάω στα μακαρονάκια μου, να πάω στη μανούλα μου, γιατί μετά το μεσημέρι θα πάω στην πεθερά μου σε κανένα 2 ώρα. Θα δείτε και το φαγητό εδώ πέρα, θα βάλω στο μπολάκι της μανούλας μου, εννοείται. Θα δείτε και το κάνουμε το προκλήσιμο στο τραπέζι που θα πάω στην πεθερά μου. Τώρα, ωραία Μαρία. Και θα το κλείσουμε και πρέπει να ανέβει, είναι Κυριακή. Και χρόνια πολλά σήμερα, είναι της Παναγίας Αγίας Φανερωμένης. Χρόνια πολλά. Δεν ξέρω αν υπάρχει όνομα φανερωμένη. Δεν νομίζω. Χρόνια πολλά λοιπόν σε όλο τον κόσμο. Μισό λεπτό, παιδιά, δεν γίνεται όλα. Συγγνώμη, αλλά ήταν η πεθερά μου στο σταθερό. Όταν είσαι αγαπητός άνθρωπος, σε θυμούνται πολύ και σε αγαπάνε πολύ. Λοιπόν, το μόνο που θα έχω να πω είναι ότι δεν μπορώ να τα συνεχίσετε και τα ίδια. Εγώ θα σας κάνω τώρα μια ερώτηση και θέλω απάντηση, έστω και με ψεύτικο προφίλ. Δεν βαρεθήκατε να ασχολείστε μαζί μου? Τελικά τόσες αξίες έχω, τόσο αξίζω πολύ για να ασχολείστε. Αξίζω, όταν αξίζω. Αυτό. Άκου, δεν απαντάω εγώ, λέει, στα σχόλια. Άμα είναι ανοησιούλες όπως είναι η δικιά σου, ναι, δεν θα απαντήσω. Θα φάει και μπλόκαμα ή άμα είναι προσβολή. Στα δικά μου παιδιά δεν θα απαντήσω. Δεν νομίζω τα δικά μου τα παιδιά να έχουν παράπονο. Παιδιά, έχετε παράπονο? Όχι. Λοιπόν, αυτά. Σας αφήνω να μιλήσω με τη φιλενάδα μου και τη φιλενάδα, γιατί κι άλλη μου έχει στείλει από χτες. Έτσι έχω απαντήσει και θα τα πούμε. Θα βάλουμε τώρα για τα μακαρόνια σε λίγο, θα το κοιμά, θέλει λίγο ακόμα. Και τα πούμε σε λιγάκι. Θα πάμε πάνω στην πεθερά μου για να φάμε πίτσα. Χαίρετε, χαίρετε, τι κάνετε? Λοιπόν, ήρθε η ώρα να το κλείσουμε το βιντεάκι. Είδαμε και τις πίτσες που φτιάξει πεθερά μου, σπιτική πίτσα, χειροποίητη, έτσι. Μυαλό δεν βάζετε μερικοί. Τα θέλει από αυτό σας. Είδες, το νομίζω με χιούμορ. Λοιπόν, επειδή δεν βλέπω να διαβάζεις τα σχόλια, αλλά βλέπω ότι ασχολείσαι πολύ μαζί μου. Το λόγο δεν καταλαβαίνω που ασχολείσαι μαζί μου και δεν με ενδιαφέρει. Γιατί έρχεσαι και μου λες έτσι στο σχόλιο καλά και έρχεσαι με άλλο προφίλ. Σβήνεις τα σχόλια και βλέπεις ότι δεν έχω σβήσει τίποτα. Α, η φίλη μου η Μαρία. Και πες το. Και καλά είπετε συνέχεια, θα μου κάνεις τι? Τα μούτρα κρέας, θες να ασχολούμαι μαζί σου? Εσύ γιατί ασχολείσαι μαζί μου? Αφού έχεις τη ζωούλα σου, ξέρεις εσύ, να μην αναφερθώ. Έχεις τα πάντα όλα. Από μένα τι θες? Να κλείσω το κανάλι? Δεν το κλείνω που να σε δω ανάποδα, να μου κάνεις το μποσχάρι ότι κουβελάζει. Τι? Για να σου σβήσει το YouTube το σχόλιο επειδή είσαι ανίδεος, έτσι με το YouTube, μαζί το παίζεις και μάστορας, έτσι. Όταν υπάρχουν μέσα προσβολητικά σχόλια ή λέξεις ή βρισιές, εννοείται θα στο σβήσει. Ή θα πάνε τα παιδιά που έχω ορίσει εγώ επόπτες,
γιατί τους χτυπάει ειδοποίηση ότι στο κανάλι που είστε υπόπτης έγραψε αυτό το σχόλιο και αν δεν τους αρέσει και είναι υβριστικό, κρύβεται. Επίσης έχω κάνει και το έχω φτιάξει ότι σχόλια που είναι υβριστικά και αυτά να μην εμφανίζονται. Αν εσύ έβρισες και πρόσβαλες, δεν φταίω εγώ, πάρε να έχεις. Άρα δεν έβρισα τίποτα ή το λες επίτηδες για να με προκαλέσεις. Δεν με προκαλείς, μου προκαλείς μια ξυνήλα και μια ιδέα. Το μόνο που με χαροποιεί είναι ότι για να ασχολείσαι μαζί μου σημαίνει ότι αξίζω πολύ. Σκάλες μιλάμε. Πρέπει να αξίζω πολύ σαν άνθρωπος για να ασχολείσαι μαζί μου. Δεν εξηγείται αλλιώς. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Πάνω και πολύ ασχολήθηκα. Έτσι, εγώ θα ασχοληθώ με τα δικά μου τα παιδιά. Εσύ δεν είσαι από τους δικούς μου. Είσαι από το παρελθόν. Είσαι κάποιο άτομο που δεν αξίζει καν να ασχολούμαι. Και ξέρω ποιος είσαι. Να πω πια. Δεν νομίζω. Τώρα πρέπει να έχεις οικογένεια. Δεν γίνεται. Θα αφήσεις την οικογένεια και να ασχοληθείς μαζί μου. Άρα είσαι το άτομο αυτό. Λοιπόν, δεν θα αναφερθώ που και αυτά. Είμαι στο καλό. Στην ευχή του Θεού της Παναγίας και της φανερωμένης σήμερα. Άμε στο καλό. Παρατηρητώς χρόνια πολλά για σήμερα σε όλο τον κόσμο και χρόνια πολλά επειδή δεν θα έχω ανοίξει βίντεο ακόμα μέχρι την επόμενη Δευτέρα. Χρόνια πολλά που είναι ο Αγίου Φανουρίου στους φανούριδες και στις φανουρίες. Να σας χαιρόμαστε αν έχουμε ή αν έχετε. Λοιπόν, αυτά, παιδάκια μου, θα πούμε. Πρέπει να πάω να κάνω μοντάζ γιατί έχει και ο Παύλος ετοιμάσει βίντεο και πρέπει να το κατεβάσω στικά και. Δεν μιλήσω και με τη φίλη μου. Λοιπόν, και θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Αν και ακόμα δεν έχω ξεκουραστεί, δεν έκατσα να ξεκουραστώ όσο θα ήθελα, δεν πειράζει, θα γεμίσουν οι μπαταρίες. Αυτές τις μέρες έτσι και 1-2 μέρες που δεν θα ανεβάσω τώρα, δηλαδή τα γυρίσματα, αφού την άλλη το βίντεο δεν με απασχολεί, θα ξεκινήσω τα γυρίσματα, ας πούμε, Τετάρτη, Πέμπτη, 2 μερούλες θα ηρεμήσω, θα ξεκουραστώ, ασχοληθώ με το σπίτι μου, με τον άντρα μου. Έχω και εγώ σπίτι, οικογένεια, δεν είμαι στον δρόμο, έχω τα σκυλάκια μου, έχω οικογένεια να ασχοληθώ. Λοιπόν, θα τα πούμε τη Δευτέρα, και το αποφάσισα, αυτό να σας το πω εδώ, αποφάσισα την Παρασκευή να σας ανεβάσω και το άλλο σκέρι, και την παράλληλη Παρασκευή και το άλλο τελειώνει, με αυτή τη σεζόν να τελειώνει που δεν ανεβάσαμε, και με το Οκτώβρη και αυτά να έχω φτιάξει καινούρια και να σας ανεβάζω κάθε 15 που είπαμε. Αυτό. Τα φιλιά μου και την αγάπη μου και θα πούμε σύντομα με ένα καινούργιο βιντεάκι, μια εγγραφή κάπου εδώ. Instagram, TikTok, για να ενημερώνεστε για τα βίντεο και αυτά. Εγγραφή στο κανάλι του Παύλου Mystery Studio Cinema που δίνει προτάσεις και συμβουλές για ωραίες ταινίες. Έλα για να τον βοηθήσουμε να ανέβει, ήδη πάει καλά. Και θα τα πούμε σύντομα. Φιλιά πολλά, σας αγαπώ. Τα δικά μου τα παιδιά. Οι υπόλοιποι, αλέ του αλέ. Γεια!